γράφεις. Εγώ δεν θα την πατάξω πάλι, θα κάνω κακά. Φύγε. Δεν θέλεις να το κόψεις και να μετά να πατάς συνέχεια. Δεν έχει. Δεν έχει. Για να δω. Μετά είναι εδώ. Σταμάτα ρε. Ηλίθιε. Σιγάρε να μην κλάψεις. Ρίξε. Όπα ρε. Πάρα. Γρήγορα. Γράφω βίντεο. Περίμενε ρε. Τράβα. Περίμενε. Ρίξε.